Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα κόλπο το οποίο λέγεται τύχη εναντίον ικανότητας και το κόλπο πάει κάπως έτσι. Καταρχάς, κόβω τις κάρτες και θέλω να μου πείτε όπως εσείς θέλετε stop. Ας πούμε ότι μου λέτε εδώ και αφήνω την κάρτα σας κάτω. Η κάρτα σας είναι αυτή εδώ. Εγώ δεν μπορώ να τη δω. Και να σας πω ότι θα μπορούσατε από όλες τις κάρτες να είχατε επιλέξει όποια κάρτα εσείς θέλετε, αλλά διαλέξτε να επιλέξετε αυτή εκεί. Παίρνω λοιπόν την κάρτα σας και τη βάζω κάπου στη μέση της τράπουλας, έτσι για να χαθεί τελείως. Και αυτό που θέλουμε να κάνουμε τώρα είναι να κόψουμε τις κάρτες μερικές φορές και θα αρχίσω να ανακατεύω κάπως, δηλαδή θα αρχίσω να μοιράζω τις κάρτες κάτω. Δεν έχει σημασία πώς θα τις μοιράσουμε, μπορούμε να τις βάζουμε σε κομμάτια, μπορούμε να τις αφήνουμε κάτω μία-μία, δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Και θα πάρουμε τώρα τις κάρτες και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να μοιράσουμε κάτω 9 κάρτες, κόβοντας ας πούμε και ανακατεύοντας. Ας πούμε ότι μοιράζουμε 3, 1, 2, 3, ξανά 3 κάρτες, 1, 2, 3 και για μια τελευταία φορά άλλες 3 κάρτες, 1, 2, 3 και έχουμε φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο. Αφήνουμε τις υπόλοιπες κάρτες κάτω, εδώ πέρα για να τις βλέπετε. Ωραία, και τώρα θα ανακατέψουμε τις κάρτες που έβαλα κάτω μερικές φορές και θα αφήσω τις κάρτες κάτω και δεν θα τις αφήσω, συγγνώμη, και θέλω να σας πω άμα έχω βρει την κάρτα σας από τύχη ή από ικανότητα. Ας πούμε ότι είναι από τύχη, η τύχη στα αγγλικά είναι luck, οπότε θα συλλαβήσουμε τη λέξη κάτω, L, U, C, K, αφήνω την κάρτα σας κάτω, ας ελπίσουμε ότι είναι αυτή, L, U, C, K και, για να δούμε, συγγνώμη, η κάρτα σας βρέθηκε. Αυτό είναι τύχη. Αυτό όμως είναι ικανότητα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.